Γεια σας φίλοι μου, το ταξίδι στην ιστορία συνεχίζεται. Ένα ακόμα βίντεο του Traveling in History ακολουθεί. Το ταξίδι στην ιστορία συνεχίζεται με την διόρυγα της Κορίνθου. Η διόρυγα της Κορίνθου είναι η διόρυγα η οποία ενώνει τον Σαρονικό με τον Κορινθιακό κόλπο και βρίσκεται στη θέση του ισθμού της Κορίνθου, λίγο ανατολικότερα από την ομώνυμη πόλη. Τα χρόνια κατασκευής της διόρυγας εκτείνονται από το 1880 έως το 1893. Η διόρυγα έχει μήκος 6.346 μέτρα, πλάτος στην επιφάνεια της θάλασσας 24,6 μέτρα, στο βυθό της 21,3 μέτρα, ενώ το βάθος της κυμαίνεται από 7,5 έως 8 μέτρα. Κάθε χρόνο περνούν τη διόρυγα περίπου 12.000 πλοία. Η ιδέα για την διάνοιξη της διόρυγας υπήρχε ήδη από την εποχή του Περίανδρου το 602 π.Χ. Ο πρώτος όμως που προσπάθησε την υλοποίηση του έργου ήταν ο Νέρον το 66 μετά Χριστόν σε σχέδια του Ιούλιου Καίσαρα και του Καλιγούλα. Μετά το θάνατο του Νέρονα συνέχισε την προσπάθεια ο Ηρώδης ο Αττικός, ο οποίος όμως την εγκατέλειψε. Κατά την αρχαιότητα, για να αποφευχθεί το περίπλος του Πελοποννήσου, είχε κατασκευαστεί η Δίολκος που βρισκόταν μεταξύ του τείχους του ισθμού και του περιβόλου του. Η Δίολκος ήταν οδός μέσω της οποίας μεταφέρονταν εμπορεύματα και μικρά πλοία. Είχε κατασκευαστεί από τον Περίανδρο και ήταν ένας πλακόστρωτος δρόμος ντυμένος με ξύλα, επάνω στον οποίο γλιστρούσαν τα πλοία με τη βοήθεια λίπους. Τα πλοία που περνούσαν από εκεί πλήρωναν τέλη και αποτελούσε το πιο σημαντικό έσοδο της Κορίνθου. Κατά την εποχή της διακυβέρνησης του Καποδίστρια, ανατέθηκε η μελέτη κατασκευής της διόρυγας σε μηχανικό. Ο ίδιος ο Καποδίστριας είχε προβλέψει τη σημασία που θα είχε η διάνοιξη της γέφυρας στην ανάπτυξη της Ελλάδας. Η δαπάνη όμως τότε εκτιμήθηκε σε 40 εκατομμύρια χρυσά φράγκα. Η έβρεση του ποσού αυτού ήταν δύσκολη την εποχή εκείνη και έτσι η προσπάθεια εγκαταλείφθηκε. Δίπλα από τη διόρυγα και πολύ κοντά στην παλιά γέφυρα υπάρχει ένας πολύ όμορφος διαμορφωμένος χώρος της περιφέρειας Πελοποννήσου με τουριστικό περίπτερο για ενημέρωση των επισκεπτών. Η ιδέα για την κατασκευή της διόρυγας αναθερμάνθηκε το 1869 μετά την διάνοιξη της διόρυγας του Σουέζ. Τότε η κυβέρνηση Ζαΐμι ψήφισε νόμο περί διορύξεως του ισθμού και το έργο θα το αναλάμβανε εταιρεία ή ιδιώτης και θα το εκμεταλλευόταν μετά την κατασκευή του.
Έτσι, η μελέτη του έργου έγινε από τον Ούγγρο στρατηγό Ιστβαν Τουρ, ο οποίος ίδρυσε τη Διεθνή Εταιρεία της Θαλάσσιας Διόρυγας της Κορίνθου. Οι επίσημες εργασίες εγκαινιάστηκαν την 23η Απριλίου του 1882, παρουσία του βασιλιά Γεωργίου του Πρώτου, και λόγω έλλειψης κεφαλαίων το έργο ολοκληρώθηκε από την εταιρεία του Ανδρέα Συγκρού το 1893. Πρέπει να αναφέρουμε ότι η κατασκευή της διόρυγας ήταν και αποτέλεσμα της αναπτυξιακής πολιτικής του Πρωθυπουργού Χαρίλαου Τρικούπη, ο οποίος με την κατασκευή μεγάλων έργων υποδομής στόχευε στη δημιουργία ενός σύγχρονου και οικονομικά ανεπτυγμένου κράτους. Αξίζει να σημειωθεί ότι στη λήξη του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου, κατά την αποχώρησή τους οι Γερμανοί το πρώτο δεκαήμερο του Οκτωβρίου 1944, ανατείναξαν τη σιδηροδρομική και την οδική γέφυρα, έριξαν βαγόνια τρένου σε ένα σημείο της διόρυγας για να τη φράξουν και πυροδότησαν εκρήξεις στο βυθό του προλιμένα. Η κατασκευή της οδικής γέφυρας ξεκίνησε το 1947, όταν η Σχολή Μηχανικού του Στρατού ανέλαβε το έργο. Στη σύγχρονη εποχή πολλά πλοία την χρησιμοποιούν, είναι γεγονός όμως ότι πλήθος εμπορικών πλοίων μεγάλου μεγέθους δεν μπορούν να την διασχίσουν.
σας άρεσε το βίντεο αυτό, κάντε like, εγγραφή στο κανάλι και κλικ στο καμπανάκι για να ενημερώνεστε για το επόμενο ταξίδι στην ιστορία. Πορευόμαστε στο μέλλον, μαθαίνοντας την ιστορία μας.